Ωραία, Τσάτσρη, πες μας τι πίνεις. Εγώ πίνω Honeycomb Dalgona. Μπράβο, Τσάτσρη. Έλλης, τι πίνεις. Το κάνω ASMR. Εγώ πίνω Vietnamese cold brew κρύο. Cold brew, κρύο. Μαρίνες, τι πίνεις. Εγώ πίνω ένα matcha bueno latte. Ωραία, έχουμε και φαγητά. Αν εσύ τι τρως. Και φωνάζω, λέει τσιρίζω. Ένα mozzarella coin. Mozzarella coin. Έχει φάει ήδη το mozzarella coin. Φωτεινή. Same απλά με χαμ. Χαμ, και τι πίνεις. Το Vietnamese cold brew. Ωραία. Ράγια, εσύ τι έφαγες. Έφαγα ένα κόι με μοτσαρέλα και πίνω Vietnamese cold brew. Nice. Και εγώ, επειδή είναι πολύ πρωί ακόμα για μένα, έχω ένα φρέντο espresso. Και έχουμε και τα ψαράκια μας. Έχουμε red bean, sweet red bean, sneakers, ταγιάκι. Έλλης, τι πήρες. Νουτέλα strawberry. Nutella strawberry. Και coins. Αν έχουμε leader, και ποιο είναι το αγαπημένο μας cover πάλι. Leader δεν έχουμε, φάκα. God που δεν έχουμε leader. Φάκα. Έχουμε μόνο όταν μας συμφέρει. Φάκα. Πότε δεν μας συμφέρει. Όταν πρέπει κάποιος να κάνει κάτι και πάντα τα στέλνουμε στην Ιωάννα να τα κάνει. Ναι. Ακόμα και από την αρχή της ομάδας είπαμε... Για τα διαδικαστικά. Είπαμε ότι... Ναι, περίμενε Μαρίνα. Θα διαβάσω εγώ. Είπαμε ότι δεν θα έχουμε leader συγκεκριμένο, αλλά θα πω ότι κάπως σαν άγραφο νόμο έχουμε όλοι, ότι αν χρειαστούμε κάτι, κυρίως στην Ιωάννα απευθυνόμαστε. Μπράβο Ιωάννα! Μπράβο, Τσατζή! We actually need a cover of Tomboy G Idol. Ναι. Ντουέτο με Φωτεινή. Αυτό. Το κρατάμε. Προσπαθώ να πείσω την Έλλη τόσο καιρό να κάνουμε G-Idol, γιατί της ταιριάζει πάρα πολύ. Προσπαθείτε να την πείσετε κι εσείς. Δείτε το debut των Moon Rabbit. Ευχαριστώ. Θα έχει βγει. Όχι ρε. Το debut το... ναι. Οπότε προσπαθούμε... Μετά μου ήρθε το πρώτο βίντεο στο YouTube. Το debut των κατσάι που έκαναν οι Moon Rabbit. Και θα βγει σε λίγο καιρό. Είναι, ναι, προσπαθούμε να την πείσουμε. Θα κάνουμε και το Super Lady, οπότε να τα περιμένετε όλα. What advice would you give to someone that wants to be a dance teacher when they grow up but is too afraid? Just do it. Ναι, εγώ νιώθω ότι θα είσαι φοβισμένος και αγχωμένος με όλα τα καινούργια πράγματα που κάνεις πάντα, δυστυχώς. Τόσο αν είσαι πολύ τσιλά άτομα που good for you. Αλλά fake it till you make it, I guess. Το κάνεις μέχρι να γίνει νόρμα και να μην αγχώνεσαι πια. Αυτό. Άμα σου αρέσει πραγματικά, θα το ξεπεράσεις. Εγώ θα πω ότι το να διδάσκει κάποιος δεν είναι για όλους. Το να διδάσκουν δεν είναι για όλους τους ανθρώπους αυτό. Ωστόσο εδώ η ερώτηση λέει ότι θέλει κάποιος να γίνει δάσκαλος χορού, αλλά φοβάται. Εγώ θα πω ότι θέλει και αυτό σε εισαγωγικά πολύ διάβασμα, πολύ προπόνηση για το προπονητικό κομμάτι και το πώς θα διδάξεις κάτι. Δεν είναι ότι εγώ μαθαίνω μια χορογραφία, οπότε όπως το καταλαβαίνω εγώ θα το καταλάβει και ο διπλανός μου. Θα πω ότι εφόσον λέει το too afraid, μπορείς να ξεκινήσεις να μαζέψεις 2-3 φίλους σου και να προσπαθείς να τους δείξεις κάτι, είτε δικό σου, είτε αν είναι και από ένα cover κτλ. Σίγουρα για να είσαι confident, μια καλή αρχή είναι να είσαι εσύ με τον εαυτό σου ότι ξέρω καλά τη χορογραφία, βοηθάει σε κάποιους να ξέρουν να τη μετράνε, γιατί ξέρουν ακριβώς που να πατήσουν. Αυτό. Στα πλαίσια του πιο πρακτικού τύπου, όπως είπε και η Άννα, ας πούμε αυτό που είχε βοηθήσει εμένα προσωπικά, που ήμουνα σε κρου, είχα προσωπικές ώρες με τον δάσκαλό μου, που μου έδειχνε πώς διδάσκει, βγάζαμε μαζί χορογραφία και ουσιαστικά μέσα από ερωτήσεις με έκανε να του τη διδάξω και μετά του είπα εγώ μια μέρα μπορώ να διδάξω μαζί σου στο μάθημα, έτσι ώστε σιγά σιγά να με κάνει introduce στο πώς να διδάσκω, χωρίς να εκτεθώ κατευθείαν στο να πρέπει να διδάξω σε κάποιους άλλους. Ωστόσο, ποτέ δεν είναι εύκολο, από το πρώτο μέχρι το τελευταίο μάθημα και όλα τα ενδιάμεσα,
αν είσαι άνθρωπος με συναίσθηση που καταλαβαίνεις ότι έχεις στα χέρια σου εκείνη τη στιγμή 1, 2, 50, 100 άτομα, έχεις ένα άγχος. Γιατί χειρίζεσαι το σώμα τους, το πνεύμα τους, το μυαλό τους. Οπότε με διάβασμα, προπόνηση και ενσυναίσθηση του τι γίνεται, απλά τόλμησέ το και θα βρεις your way to do it. Θα βρεις your way to do. Αυτό. What's the thing that makes each member the happiest? Δύσκολο. Εγώ πάλι θα κάνω πάλι το δίπτυχο, το στα πλαίσια της ομάδας και το στη ζωή, γιατί δεν έχει προσδιοριστεί, ρε παιδί μου, και δεν θέλω να τους αφήσω απ' έξω. Εγώ χαίρομαι που έχουμε μία τόσο... Δεμένη ομάδα. Που έχουμε μία ομάδα η οποία τελεία, που υπάρχουμε, Χριστέ μου, ευχαριστώ. Που είμαστε αρκετά διαφορετικά άτομα. Προσπαθούμε να μάθουμε και να... Σταμάτα, μωρέ! Moon Rabbit Wise. Μου αρέσει που είμαστε μια ομάδα που μεταξύ μας είμαστε αρκετά διαφορετικά. Ο καθένας έχει τις ιδιαιτερότητές του, αλλά δεν έχουμε προσπαθήσει να γίνουμε όλοι ένα άτομο. Έχουμε προσπαθήσει να γίνουμε μια ομάδα. I hope that makes sense. Να ενώσουμε τα κομμάτια μας και να γίνουμε αυτό. Τώρα, στη ζωή, τι με κάνει χαρούμενο... Επειδή αυτά που με κάνουν χαρούμενο θα ήθελα να τα κρατήσω για την προσωπική μου ζωή εμένα, θα πω τους 80's, γιατί τους γνώρισα σε μια πολύ δύσκολη φάση της ζωής μου. Και κάπως όποτε τους ακούω, τους βλέπω, τους σκέφτομαι συχνά πυκνά, έτσι μου προκαλούν ένα εύθυμο συναίσθημα. Αυτά. Λοιπόν, γενικότερα είμαι πάρα πολύ δραστήρια, οπότε μου αρέσουν όλα αυτά που κάνω. Ο χορός, τα νύχια, οι δραστηριότητες γενικότερα. Έτσι, μπράβο! Γενικότερα από τότε που ήρθα στη Θεσσαλονίκη που τρέχω στα πάντα για να κάνω πράγματα, για να καλύπτω νέα χόμπι, μου αρέσουν πάρα πολύ όλα αυτά, οι δραστηριότητες γενικότερα. Μ' αρέσει που μπορούμε ακόμα στις διαφορετικές φάσεις της ζωής μας που βρισκόμαστε το καθένα μας να συνεργαζόμαστε και να κάνουμε πραγματάκια. Moon Rabbit Wise. Τώρα στη ζωή μου μ' αρέσει η ζωή μου. Με κάνουν χαρούμενοι οι στόχοι που πετυχαίνω κάθε φορά που βάζω. Εμένα, όσον αφορά την ομάδα, με κάνει χαρούμενη αυτό. Κάθε φορά που μαζευόμαστε και μιλάμε, κάνουμε hangouts, παίζουμε και ακόμα καλύτερα όταν ταξιδεύουμε μαζί. Γιατί γνωρίζεις αλλιώς τον άνθρωπο όταν ταξιδεύεις μαζί του και δεν είσαι περισσότερο, πιστεύω. Να, εδώ η Τσάτσαρη, εδώ ο travel buddy μου. Είμαστε besties. Λούση. Φτωχοί travelers, ναι. Και στην Κορέα το τεράστιο ταξίδι που πήγαμε την Άννα και το Ράγια. Τώρα στην καθημερινή μου ζωή με κάνει πάρα πολύ χαρούμενη να βλέπω τους μαθητές μου χαρούμενους μέσα στο μάθημα, ότι αυτό που κάνω όντως τους αρέσει και περνάνε καλά. Και πάλι και στην κανονική δεν είναι. In my normal life. Ζεις μια διπλή Εβδομάδα και το σουκού. Ναι, και στη ζωή μου γενικά. Στην προσωπική μου ζωή. Αυτή είναι τρίτη. Θα είπε έτσι είναι τρίτη. Λέω, στην προσωπική μου ζωή πάλι τον έβρισκαμε με άνθρωπους που αγαπάω. Να απλά να υπάρχουμε μαζί. Δεν νομίζω ότι έχω κάτι συγκεκριμένο. Με κάνει χαρούμενη ο ύπνος, τα ταξίδια, τα ψώνια, οι φίλοι μου και τα παπάκια μου. Τα ταξίδια με την Ιωάννα στο εξωτερικό. Είπα τα ταξίδια. Ναι, αλλά όλα μαζί. Άρα... Μόνο αλήθεια. Ωραίο. Εμένα στα πλαίσια της ομάδας με κάνει χαρούμενη να κάνω bullying σε όλα τα άτομα. Με αγάπη. Όχι, περνάω πολύ καλά στις προπονήσεις. Όταν δεν στρεσιριζόμαστε, περνάμε πολύ ωραία. Στην προσωπική μου ζωή με κάνει χαρούμενη η καφεΐνη. Αρκετά. Σε όποια μορφή κι αν έρχεται αυτή. Είναι ο δεύτερος και μισός καφές.
Τι άλλο με κάνει χαρούμενη η τέχνη μου. Μ' αρέσει να φτιάχνω πράγματα, whatever. Μπορεί να με θεωρούνται τέχνη, αλλά περνάω πολύ ωραία. Με κάνει χαρούμενη η Τσάτσερ, συνήθως όταν δεν υπάρχει στη ζωή μου. Τσατσέλη. Και οι εκδρομές με την Ιωάννα που δεν έχουμε πάει πολλές και θα πάμε στο TXT σε λίγο καιρό. Σε λίγο καιρό ανάλογα με το πότε βγει το βίντεο. Αυτά. Φιλιά. Πήγαμε πρόπερση. Εγώ θα πω ότι φέτος γενικά πέρασα μια δύσκολη χρονιά με το χορό και είναι η αλήθεια ότι έχασα σε κάποια φάση την όρεξή μου για χορό. Παρ' όλα αυτά, μου την έφερε λίγο πίσω το intensive, είναι η αλήθεια, γιατί είναι πολύ ωραία τα classes. Ξέχασα τη λέξη. Οπότε νιώθω ότι αυτό είναι κάτι που με κάνει χαρούμενη. Το να κάνω classes ειδικά με χορογράφους που θαυμάζω τόσο καιρό. Ειδικά ας πούμε με τον Μπομ και τον Τάρζαν που τους έβλεπα καιρό και τα κόρη τους λατρείς μου άρεσαν full. Ήτανε full το στυλ μου. Γενικά μου άρεσαν αυτά. Και με κάνει πάρα πολύ χαρούμενη, πέρα από ανθρώπους που αγαπάω στη ζωή μου, με κάνει χαρούμενη πάρα πολύ το αγωνιστικό μου που ξεκίνησα, είναι η αλήθεια, γιατί είναι παιδάκια όλα και είναι κάτι full καινούριο για μένα και είναι το ότι τα βλέπω, ας πούμε, από πού ξεκίνησαν και πού έχουν φτάσει και τα χαίρομαι πολύ, είναι η αλήθεια. Οπότε ναι, και είχα και χθες μάθημα μαζί τους και χάρηκα πολύ που το έβλεπα, οπότε αυτό θα πω. Hey Rachel, γιατί εγώ διαβάζω όλα αυτά. Μπορείτε να κάνετε ένα οικογενειακό δέντρο με τις ομάδες που προπονείτε. Να μας πούν τα παιδιά εδώ. Λοιπόν, η Έλλη έχει το δέντρο. Εδώ. Ωραία. Ωραία. Είμαστε εμείς εδώ. Ωραία. Λοιπόν, εγώ δεν έχω αγωνιστικό τμήμα, ωστόσο έχω ένα τμήμα με 20 παιδάκια δημοτικού και αυτό πάει πάρα πολύ καλά, είναι όλο τους υπέροχα και περνάμε πάρα πολύ ωραία κάθε Τετάρτη και Σάββατο στην Μάμπο. Εδώ είναι το ράγιο. Εδώ είναι. Κάτσε τώρα, εδώ θα γίνει ένα δεύτερο δέντρο. Βάλτε να είναι κάπου στην άκρη. Αυτό είναι η Άννα τώρα. Λοιπόν, θα τους πάρω με σειρά που δημιουργήθηκαν, ναι. Είναι στη Λάρισα η Τέρσα, με τους Λάινους Τέρσα μαζί είμαστε μια οικογένεια και τώρα, παρένθεση, στη Τέρσα θα γίνει και η νέα γενιά. Μετά είναι η Cube, επίσης στη Λάρισα. Θα περάσω μετά στη νέα γενιά των Cube. Στη Θεσσαλονίκη είναι η Χέτσι. Στο Βόλο είναι η Aeon. Η καινούργια γενιά τώρα που φτιάχνω είναι στη σχολή που είναι και η Cube, η Axis, που είναι παιδιά γυμνασίου και όχι, είναι 11 τώρα, spoiler. Και είναι και τα πιο μικρούλια μου που είναι Τετάρτη, Πέμπτη Δημοτικού, είναι η Φλό και είναι επίσης στη Λάρισα. Και είναι και η ομάδα μου που έχω στην Καβάλα, που θα ανακοινωθεί το όνομα, μπορεί και να έχει ανακοινωθεί, δεν ξέρω, όταν θα ανέβει το βίντεο. Εντάξει, δεν έχω άλλο χώρο. Ωραία. Εγώ έχω 2 αγωνιστικές, είναι η Tokebi στην Pro Dancer στην Καλαμαριά και είναι και η Moonlight στην Τούμπα, στη Let's Dance. Εγώ τώρα θα ξεχάσω κάποιον και μετά θα κλαίω. Λοιπόν, πάμε το family, Κομοτηνή family. Έχω τα... Ναι, συγγνώμη. Έχουμε Young Blood Κομοτηνής. Λοιπόν, έχουμε Young Blood Κομοτηνή. Φύγαμε από Κομοτηνή. Πάμε το Γιαννιτσά family. Εδώ, στα Γιαννιτσά έχω 4 ομάδες. Δεν έχουν ονόματα ακόμα, οπότε θα βάλουμε του. 4. 3 ήταν αυτό. Του. 4 ήταν αυτό. Μπράβο. Μετά πάμε Θεσσαλονίκη Κρού και έχουμε Πεύκα Μίνι και Πεύκα Μάξι. Είναι τα youth και τα adult.
adults, whatever. Χρόνια στο εξωτερικό. Αχ, να σε ακούσα στο Λονδίνο. Adults. Στο Λονδίνο θα τα λες adult. Και μετά έχουμε Θεσσαλονίκη είμαι ακόμα, έχω βάλει πεύκα, έχω βάλει έβασμο, έχουμε τα ευωσμάκια. Ναι, έχουμε ευωσμάκι μίνι, ας πούμε. Την όλα μίνια και εκεί. Και έχουμε και new audition του crew, που δεν έχει ξεκινήσει ακόμα ανάλογα με το πότε θα ανέβει το βίντεο. 6 Μαρτίου ξεκινάμε και ωραιόκαστρο. Αυτά. Ράινα. Εγώ έχω στην Πολύχνη τους Cosmic, που είναι το αγωνιστικό μου. Και θα κατεβούν τώρα, η αρχή τους είναι ο πρώτος τους αγώνας. Έχω το κανονικό μου το τμήμα, που είναι βασικά έχω ένα τμήμα μικρούτσικα και ένα τμήμα πιο μεγάλα παιδάκια. Και στην Χαριλάου έχω ένα τμήμα το οποίο είναι παιδάκια γενικά από 7 μέχρι 14. Και τώρα θα γίνει και ένα αγωνιστικό στην Χαριλάου, το οποίο ακόμα δεν έχει όνομα, αλλά θα έχει σύντομα. Πώς έχετε καταφέρει να κρατήσετε δεμένη την ομάδα σας τόσα χρόνια? Τόσα χρόνια και είμαι ένα χρόνο Moon Rabbit και απαντάω εγώ πρώτο. Νιώθω το ότι εστιάζουμε πάρα πολύ στην επικοινωνία και στο να μιλάμε μεταξύ μας. Δεν είναι πάντα εύκολο. Και εδώ εννοώ το ότι αυτό ισχύει σε πολλά... Όλα καλά, είπε Stray Kids. Αυτό εφαρμόζει, ρε παιδί μου, σε πολλά πλαίσια της ζωής μας, έτσι. Ναι, αλλά εστιάζουμε πάρα πολύ στην επικοινωνία, στο να μιλάμε, είτε αν μας συμβαίνει κάτι προσωπικό και θέλουμε απλά να το πούμε κάπου, είτε αν έχει προκύψει κάποια παρεξήγηση ή το οτιδήποτε ανάμεσά μας. Ο καθένας στον χρόνο του προσπαθούμε να τα εξωτερικεύουμε έτσι ώστε να μην υπάρχει τεταμένη ατμόσφαιρα ανάμεσά μας και να μπορούμε να προχωράμε κανονικά. Και επίσης θεωρώ ότι και τα hangouts βοηθάνε πάρα πολύ και τύπου είμαστε σε φάση ότι δεν μιλάμε για θέματα της ομάδας στα hangouts για να μπορούμε actually να δενόμαστε και να κάνουμε και fun πράγματα σαν φίλοι και όχι μόνο σαν συγχωρευτές. Θα συμφωνήσω με την επικοινωνία. Γενικότερα οι συζητήσεις και οι μαζόξεις βοηθάνε πάρα πολύ. Και όταν είμαστε σε πιο χαλαρό κλίμα, μας είναι και πιο εύκολο να μιλήσουμε για κάτι που μπορεί, ας πούμε, να μας έχει ενοχλήσει ή να ήμασταν πιεσμένοι και να βγει και περισσότερο τα νεύρα μας. Οπότε σε πιο χαλαρές φάσεις όπως οι μαζόξεις, μιλάμε περισσότερο, ζητάμε συγγνώμη, λέμε ότι αυτό το έκανα γιατί ήμουν πιεσμένη εκείνη τη στιγμή, έγινε γι' αυτό κτλ. Και μετά υπάρχει μεγαλύτερη κατανόηση. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε τα νεύρα σε κάποια φάση, ας πούμε, σε μια προπόνηση λόγω πίεσης και άγχους, αλλά μετά θα ηρεμήσουμε, θα το σκεφτούμε και θα μιλήσουμε όλοι μαζί, όπως έχει γίνει και πάρα πολλές φορές, και εγώ αυτόν τον 1,5 χρόνο. Και πιστεύω ότι μετά τα κατανοούμε ο ένας τον άλλον και λύνονται. Why Ellie isn't in most of the videos? Θες να μας απαντήσεις, Ellie, γιατί δεν είσαι στα περισσότερα βίντεο? Καλά, πέρα από το ότι εντάξει, δεν είμαι πολύ φαν του Girl Group, οπότε τα αποφεύγω όταν είναι δυνατό για την ψυχική μου υγεία. Κατά τα άλλα, από ό,τι ακούστηκε κιόλας, έχουμε 200 ομάδες. Έχω σχολή, έχω διάφορα πράγματα που με απασχολούν. Ναι. Και επιλέγω τα cover μου ένα και ένα έτσι σαν λουκουμάκια. Αυτά. One thing to say to all your fans. Αν υπάρχετε εκεί έξω, σας αγαπάμε και σας ευχαριστούμε πολύ που το βρίσκετε entertaining αυτό και αξίο παρακολούθηντο. Ελπίζουμε να σας κρατάμε έτσι ενεργούς και σε αγωνία κάθε φορά και αυτά. We love you. Και γενικά μην ντρέπεστε να μας αφήνετε σχόλια, να μας στέλνετε πράγματα στο Instagram, στο TikTok. Γενικά θέλουμε να επικοινωνούμε μαζί σας μέσα από τις πλατφόρμες και να αλληλεπιδρούμε πάρα πολύ σωστά. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ κάθε φορά που εμφανίζεται έστω και ένα comment και είμαστε «Wii!» Αυτά. Ναι. Basically, για σας τα κάνουμε. Βασικά. Favorite memory together. Θα πω ότι το αγαπημένο μου memory από Moon Rabbit ήταν
Το πρώτο μου memory νιώθω από Moon Rabbit, η νίκη του hit. Γιατί είχαμε δουλέψει πάρα πολύ, είναι αλήθεια γι' αυτό. Και ήταν και ένας στόχος, ειδικά των πιο παλιών Moon Rabbit, του ότι θέλανε να βγουν στην πρώτη θέση. Και είναι αλήθεια ότι χάρηκα πάρα πολύ που είχαμε καταφέρει όλοι μαζί αυτό το στόχο. Και γενικά το έχω πολύ στην καρδιά μου. Αυτό. Άντε, εγώ θα πω το πρόσφατο memory. Αν και εκείνη την ημέρα εγώ πέθαινα σωματικά. Δεν ξέρεις τι θα πω. Όχι. Θα πω τη μέρα που βρεθήκαμε και κάναμε θήκες. Γιατί ήταν κάτι το οποίο δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι μπορεί να γίνει τόσο entertaining. Και ενώ για τόσο λίγο που ήταν, εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία. Και μου φάνηκε πάρα πολύ φαν που φτιάχναμε κάτι ταυτόχρονα όλα μαζί και κορυδεύαμε το ένα τ' άλλο. Εμένα, οι αγαπημένες μου στιγμές μαζί σας, παιδιά μου, Αυτές που δεν είμαστε μαζί. είναι αυτές που δεν είμαι εγώ. Είναι όλα τα performance που έχουμε κάνει, γιατί εκείνες τις μέρες περνάω πάρα πολύ καλά μαζί σας, με νίκες ή χωρίς. Και τα ταξίδια μου μαζί σας, παιδιά. Σας ευχαριστώ για αυτά. Δεν έχω κάνει κανένα ταξίδι. Τι λες, ρε? Στη Μάλτα μωρή με ποιον πήγες. Όλα τα ταξίδια εκτός από αυτό με την Άννα στη Μάλτα. Λοιπόν, για μένα είναι σίγουρα τα hangouts και το περσινό, εκείνο το ωραίο. Μ' αρέσει που έχουμε συγκεκριμένα το περσινό. Το κλέβεις τώρα. Στη Ραχίλ, που καθίσαμε και φάγαμε τα τοκποκί. Και το φετινό, το ωραίο αυτό με τις τικούλες. Γενικά, όταν είμαστε όλοι μαζί, ή το 90%, γιατί κακά τα ψέματα δεν μπορούμε να είμαστε πάντα όλοι μαζί, είναι σίγουρα core memories, τα ταξίδια full. Και για μένα είναι 3 συγκεκριμένα performances. Όλα είναι, μ' αρέσουν full και τα έχω σε χωριστή θέση στην καρδιά μου. Αλλά το πρώτο που ήταν το Fake Love, ρίξαμε όντως αίμα για εκείνο το performance και ήμασταν 5 μήνες ομάδα και θεωρώ ότι πήγε άψογα για αυτό που ήτανε και περάσαμε πάρα πολύ καλά. Σίγουρα το hit, από την άποψη ότι ήμασταν 13 άτομα, ήμασταν Moon Rabbit και εκτός. Βέβαια δεν ήταν η Φωτεινή και η Ειρήνη, οπότε δεν ήταν το top, αλλά η νίκη την περίμενα πολύ καιρό, δεν θα πω ψέματα. Και το Boom Boom Bass, αλλά νομίζω ήταν όχι τόσο η στιγμή που γινόταν το performance, όσο το ότι βγαίνοντας μας είδα όλους να πέφτουμε κάτω και λέω ότι πω ρε φίλε, τα δώσαμε όλα για εκείνο το performance και πέσαμε όλοι ο ένας πάνω στον άλλον έτσι φιλικά. Όχι φιλικά, φιλικά όντως. Μπορεί να μην είναι. Όχι αυτό, γενικά τα hangouts και τα performances. Εμένα είναι το hangout όλης της ομάδας, πριν το level TK του 24, που εκεί εγώ γνώρισα πάρα πολύ καλά τη Φωτεινή. Λοιπόν, Πες το δώρο. εκεί Level ήταν, παιδιά. το intensive ήταν. Το intensive. Α, το intensive ήταν. Και στο level τι είχαμε κάνει hangout. Στο level πίναμε. Αυτά τα δύο είναι δύο διαφορετικά. Τέλος πάντων, αυτές οι δύο συναντήσεις και με το Secret Santa. Το αγαπημένο μου ήταν το Secret Santa της Φωτεινής, που το είχε πάρει η Ραχίλ με τα στρεσάκια, πάρα πολύ μ' άρεσε. Τα δύο αυτά hangouts θεωρώ, γιατί γνωριστήκαμε όλοι καλύτερα μεταξύ μας. Αυτό και το fake love θα πω. Είχε εκφράστηκε λίγο παραπάνω τη χαρά μου εκείνη τη στιγμή. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Έδειξα δυναμία και δεν έπρεπε. Έπρεπε να σταθώ στο ύψος μου και να πω εντάξει μωρέ, καλό είναι το δώρο. Λοιπόν, εμένα θα πω το intensive για φέτος, γιατί είναι η πρώτη μου συμμετοχή. Είχα πάρα πολύ άγχος και γενικότερα οι προπονήσεις ήταν τόσο πιστικές, τουλάχιστον από την πλευρά μου, προς το βίωνα. Οπότε, όταν έγινε αυτή η στιγμή που είπε η Ιωάννα, που μετά βγαίνει, πέσαμε στα πατώματα και λες το κάναμε. Βγήκανε οι κόποι εκείνη τη στιγμή όλη τη χρονιάς, ο κόπος. Ναι, οπότε
είναι ότι βγαίνει όλος αυτός ο αγώνας εκείνη τη στιγμή, λες ναι, έγινε, τελείωσε, πάμε. Και θα πω κι εγώ αυτό το hangout με την ανταλλαγή των δώρων, εντάξει όχι για μένα, αλλά ήταν ωραία στιγμή εκείνη, έτσι γνωριστήκαμε η περσινή. Η περσινή ήταν top. Αυτά. Εγώ και η Άννα Φάκα για ακόμη μια φορά είμαστε ίδιος άνθρωπος. Πέρα από το fake love, γιατί δεν ήμουν τότε στην ομάδα. Ισχύει. Ήταν η πρώτη φορά που γνώρισα τη Moon Rabbit, ωστόσο τότε. I was there. Το περσινό μας hangout ήταν το πρώτο μου hangout, όπως και για Φωτεινή, ας πούμε, και Μαρίνα. Στο σπίτι της Ραχίλ και ήταν πάρα πολύ φαν, γιατί ήμασταν όλοι, μείναμε μέχρι αργά, δεν μας ενδιαφέρει η κούραση, οι δουλειές μας κτλ. Βρίσκαμε στρασάκια μετά για τον υπόλοιπο μήνα. Παντού. Και η Φωτεινή, χωρίς να το ξέρει, μου πήρε το τέλειο δώρο, γιατί έχω κόλλημα με τις κούπες, ειδικά αυτές με τα καπάκια. Και η Φωτεινή μου πήρε μια κούπα με καπάκι που έχει πάνω και ένα αρκουδάκι. Δηλαδή, wow. Το shit, γιατί ήταν ο πρώτος μου χρόνος Moon Rabbit, το πρώτο μου performance με τις Moon Rabbit. Καταφέραμε και πήραμε πρώτη θέση και το χάρηκα και για τα παιδιά, για αυτό που είπε η Μαρίνα, γιατί το προσπαθούσαν τόσα χρόνια. Αλλά και επειδή και εγώ χάρηκα που με εμπιστεύτηκαν και κατάφερα να ανταπεξέλθω. Και το Boom Boom Bass, όλος περιέργος. Γι' αυτό που είπαν, δηλαδή μπορεί η όλη διαδικασία μέχρι να φτάσουμε στο stage να μην ήταν και η πιο ευχάριστη και εύκολη, αλλά όταν ανεβαίνεις πάνω στη σκηνή λες τώρα το δίνουμε, και όταν κατεβαίνεις όποιο και να είναι το αποτέλεσμα, γιατί σαφώς έχεις, όχι απέναντί σου, έχεις δίπλα σου άλλες 20 τόσες ομάδες, 29 νομίζω ήταν φέτος, μαζί με εμάς 30, κάπου εκεί, άλλες 20 τόσες ομάδες. Όποιο και να είναι το αποτέλεσμα, το νιώθεις το ότι έδωσες ό,τι είχες πάνω στη σκηνή μαζί με τους δικούς ανθρώπους, λες ναι, ευχαριστώ και καληνύχτα. Και καληνύχτα κυριολεκτικά, ήμασταν πάτωμα. Μιλήστε μας για την αγαπημένη σας δασκάλα χορού. Ένα shout-out στην αγαπημένη μου Μαρία Παντάκα από Καβάλα, που ήμασταν η Double D από το 2010 μέχρι το 2017 τόσο. Γιατί πραγματικά δεν έχω δέσει πιο πολύ με δάσκαλο στη ζωή μου και την ευχαριστώ για όλα. Και ακόμα όταν τη βλέπω στο δρόμο, χαίρομαι πάρα πολύ και μου θυμίζει το πόσο όμορφα είχα περάσει και γιατί αγάπησα το χορό. Είχα την ευκαιρία να είμαι στο intensive όταν ήταν καλή τούτη. Ήμουνα πολύ τυχερή γιατί έγινε σχεδόν κατά λάθος, ας πούμε. Και όταν μπήκα πραγματικά ήμουν άναυδη, δεν το πίστευα και είδα ο τρόπος που διδάσκει, ο τρόπος που μεταφέρει, ας πούμε, αυτά που θέλει να πει στους, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή μαθητές τους, όλοι που ήμασταν εκεί πέρα. Μου άρεσε πάρα πολύ και από τότε άρχισα να τον παρακολουθώ πολύ περισσότερο. Έβλεπα, ας πούμε, χορογραφίες, με ποια άτομα συνεργάζεται και μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ θα πω J-Rock. Από international, ας πούμε, δάσκαλο, γιατί κάναμε λίγα παραπάνω μαθήματα μαζί του στην Κορέα. Είναι ο leader των Bang Two Brothers και μου άρεσε πάρα πολύ η προσέγγιση του στο μάθημα. Νομίζω ότι και εμένα είναι ο J-Rock, δηλαδή από το λίγο που τον είδα νιώθω ότι ταιριάζει περισσότερο στο πώς θέλω εγώ να κάνω μάθημα και μου ταιριάζει στον τρόπο που το εξηγούσε και πώς μας βοηθούσε και το feedback που μας έδωσε. Από ανθρώπους που υπήρξαν δάσκαλοι μου, ένα shout-out στην Γαλήνη μας εδώ πέρα. Γαλινάρα μόνο. Και από ανθρώπους που έχω κάνει μαθήματα μαζί σου, θα πω τον Χάουν. Τον Χάουν. Δεν με πιστεύεις. Όχι. Και την Κίρστεν, τη φίλη μου. Κολλητή η Κίρστεν. Κολλητή. Αυτά. Εντάξει, Serenity Αναστασιάδου, ό,τι καλύτερο. Νομίζω από άποψη της δασκάλας στα πάντα. Love you. Και από international, επειδή όλα είπατε, θέλω κι εγώ ένα shout-out στην αγάπη μου, στον έρωτα της ζωής μου. Θέλω να σε παντρευτώ. Ρούντι Σμιτ. Έλα, πάρε με από εδώ. Εγώ είναι αλήθεια, έχω περάσει από πάρα πολλές δασκάλες χορού και έχω περάσει και από πάρα πολλούς χορογράφους ενώ σε σεμινάρια. Είναι αλήθεια ότι τον περισσότερο καιρό στη ζωή μου τον πέρασα με την πρώτη μου δασκάλα χορού που έκανε 7 χρόνια Latin και μου έδωσε, νιώθω, τις μεγαλύτερες βάσεις στη ζωή μου στο χορό και
Είναι αλήθεια ότι την εκτιμώ μέχρι και σήμερα, ας πούμε, σε πολλά κομμάτια. Έχω περάσει από την Άννα Βούτσια. Είναι η προπονήτριά μου, currently. Και μου έχει δώσει πολλές βάσεις και πάρα πολλές γνώσεις και νιώθω ότι έχω μάθει και καινούριο στυλ με την Άννα. Έχω μάθει και πιο street styles, τα οποία, ας πούμε, δεν τα ήξερα πιο παλιά. Ήταν κάτι καινούριο για μένα και μου άρεσε. Περνάω επίσης currently από τον πολύ αγαπητό Πάπατο, που είναι πολύ καλός. Μπράβο Πάπατο. Μπράβο Πάπατο. Γιατί και εκείνος μας κάνει καινούργια πράγματα. Δοκίμασα καινούργια street styles, τα οποία δεν ήξερα ότι υπήρχαν και παρόλο που δυσκολεύομαι, μαθαίνω καινούργια πράγματα. Και από international χορογράφους θα πω ότι οι αγαπημένοι μου ήταν ο Μπομ, ο Χάουλ και η Λατρής. Γιατί λάτρεψα τα στυλ τους, στον Χάουλ και στη Λατρής μου ταιριάξαν πολύ. Και είναι αλήθεια ότι ο Μπομ δίδαξε, ο τρόπος που δίδαξε ήταν φανταστικός. Τον κατάλαβα κατευθείαν. Μπράβο Μπομ. Αυτά. Τελευταία ερώτηση. Και είναι fandom name. Θα σας πω εγώ λοιπόν εδώ. Λοιπόν, στον θρύλο του Moon Rabbit, του λαγουδιού που είναι στο φεγγάρι, το λαγουδάκι αυτό χτυπάει rice flour και κάνει μότσι, φτιάχνει μότσι. Οπότε, προφανώς δεν έχουμε όντως fandom name, αλλά έχουν πέσει ιδέες κατά καιρούς. Είναι τα μότσις ή φεγγαροκεκάκια. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε ένα fandom, μπορείτε να κάνετε μια σελίδα που ονομάζεται Mochi. Ωραία. Και θα κάνουμε εμείς μετά κουμάντα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας στο βίντεο. Έχει διαρκέσει 1 ώρα και 50 λεπτά. Τσέκαρα πριν το χρονόμετρο. Δεν ξέρω πόσο θα είναι. Καλή τύχη Ιωάννα στο edit. Για άλλη μια φορά ευχαριστούμε πάρα πολύ το Moonkeys για τον χώρο που μας προσέφερε, για τα ροφήματα, για τα φαγητά, γιατί 9 η ώρα το πρωί χρειαζόταν πάρα πολύ όλο αυτό εδώ και ήταν υπέροχο. Και ελπίζουμε να σας δούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Let us know τι content θέλετε πέρα από covers και we'll make it happen. Yes. Φιλάκια! Bye! Follow us on TikTok, Instagram και σε οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα. Follow the rabbit to the moon. Ναι, κάντε όλοι subscribe. Subscribe, εδώ κάτω είναι. Κάπου εδώ. Νομίζω, κάπου εδώ. Subscribe. Και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και να μην χάνετε τίποτα. κάθε φορά που ποστάρουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Bye!